Καλώς ήρθατε σε έναν κόσμο ονείρων, όπου τα χρώματα εκρήγνυνται και η μαγεία λαμπεί. Η Έλα είναι εδώ, ας προχωρήσουμε, σε αυτόν τον πολύχρωμο κόσμο θα παίξουμε. Σε έναν κόσμο γεμάτο τόσο φωτεινά χρώματα, όπου η φαντασία πετάει ψηλά. Η Έλα δημιουργεί μεγάλα και μικρά, δημιουργώντας μαγεία με όλους. Σε αυτόν τον κόσμο χρώματος και παιχνιδιού, η Έλα δημιουργεί όνειρα κάθε μέρα, από slime μέχρι χάντρες και δημιουργικά εργαλεία. Κάνουμε μαγεία παραβιάζοντας τους κανόνες. Έλα, έλα μαζί μας, ας δημιουργήσουμε στο κόσμο της Έλας. Ποτέ δεν είναι αργά. Με μια περιστροφή χρωμάτων και τέχνης παντού, ο κόσμος της Έλας έχει πολύ περισσότερα. ζωγραφίζοντας, ανακατεύοντας και δημιουργώντας νέα. Τα σχέδια της Έλας είναι πάντα αληθινά. Τέχνη με άμμο και χάντρες σε κάθε χρώμα, δημιουργική διασκέδαση με κάθε ομάδα. Από το βελονάκι μέχρι την Πυλό υπάρχουν τόσα να δεις. Ο κόσμος της Έλας είναι ο τόπος που είμαστε ελεύθεροι. Κάθε δημιουργία είναι μοναδική. Ας μοιραστούμε τις δημιουργίες μας και ας ελευθερώσουμε το μυαλό. Στο δημιουργικό κόσμο της Έλας θα μείνουμε, δημιουργώντας θαύματα κάθε μέρα. Μαζί θα βρούμε το δρόμο μας. Σε αυτόν τον πολύχρωμο κόσμο θα παίξουμε.